Να σας πω ότι λυπάμαι που έχει τόσο πολύ ζέστα, αλλά σώπησε την αρχαιολογική υπηρεσία που δεν με αφήνει να βάλω air condition. Λοιπόν, να σας καλωσορίσω στο νησάκι και στο μουσείο μας. Λέγομαι Φώτης Δραπακούσης και οι άλλοι λένε ότι είμαι ιδιοκτήτης του μουσείου και της συλλογής. Εγώ δεν νιώθω διοκτησιακή αντίληψη πάνω στα κοιμήλια της πατρίδος μας και δεν πρέπει να νιώθω. Έστω και αν είμαι αυτός που αφιέρωσα πολλά χρόνια από τη ζωή μου στη διάσωση και περισυλλογή ελληνικών κοιμηλίων. Αυτή η συλλογή που βλέπετε εδώ, οι άλλοι στο άλλο κτίριο της επαναστατικής περίοδου και ένα άλλο μουσείο που έχουμε στα Γιάννενα, τα έχω ανταλλάξει με 38 χρόνια από τη ζωή μου. Συστήθηκα, έτσι. Λοιπόν, βρίσκεστε στο χώρο όπου σχετίζεται άμεσα με τη ζωή, αλλά κυρίως με το τέλος του Αλή Πασά. Το βιολογικό του τέλος, αλλά και το τέλος του κράτους. Ποιος είναι ο Αλή Πασάς? Ηγεμόνευσε για 32 ολόκληρα χρόνια σχεδόν όλη την Ελλάδα. Εκτός της Μάνης, Αττική και Νότιο Έφια. Συν τη μισή Αλβανία, μισά Σκόπια και ένα κομμάτι από τη Δυτική Βουλγαρία. Δεν είχε Κρήτη, δεν είχε Αιγαίο, καθόλου Ιόνιο. Αυτός είναι ο Αλής. Πώς τα κατάφερε να κυβερνήσει τόσα πολλά χρόνια, όταν οι άλλοι Πασάδες στην μεγάλη σε έκταση Οθωμανική Αυτοκρατορία κυβερνούσαν 4 το πολύ 6 χρόνια. Νομίζω το μυστικό του είναι το εξής. Τσάκισαν ανελαίητα τη ληστεία χωρίς να κάνει διάκριση μεταξύ μουσουλμάνων και χριστιανών και άνοιξε τους εμπορικούς δρόμους. Όπως θα ξέρετε, η ληστεία είναι εμπόδιο στην οικονομική ανάπτυξη μιας περιοχής. Το ξέρε καλά το πώς μπορεί να χτυπάει τους ληστές ο Αλής, γιατί και αυτός τα προηγούμενα του χρόνια ήταν και αυτός ένας λίσταρχος. Άνοιξε λοιπόν τους εμπορικούς δρόμους, άφησε τους άντρες να φτιάξουν οίκους εμπορικούς σε όλες τις μεγάλες πόλεις της Ευρώπης. Μόσχα, Οδυσσό, Τεργέστη, Βουκουρέστη, Βουδαπέστη, Λιβόρνο, Βιέννη, Βενετία, Παρίσι, Ρότερνταμ, Άμστερνταμ, σε όλες τις πόλεις της Ευρώπης, Μόναχο, άνοιξε εμπορικούς οίκους. Φυσικά, ως γνήσιος φεουδάρχης που ήταν, κρατούσε τις οικογένειες πίσω, τις γυναίκες δηλαδή και τα παιδιά τους, για να μπορεί το χρήμα, Τζορτζίνα, τι είναι Τζορτζίνα, για να ξαναγυρίσει το χρήμα, έτσι δεν είναι? Και έτσι σέρευσε απίστευτος πλούτος στην περιοχή μας και γίναν τα Γιάννενα, αυτό που λέει το δημοτικό μας τραγούδι, Γιάννενα πρώτα στάρματα, στα γρόσια και στα γράμματα. Και λέω γράμματα, γιατί εμείς εδώ τα σχολεία τα είχαμε φανερά. Τα Γιάννενα είναι μια νεοελληνική πόλη, η οποία ο διαφωτισμός βρίσκεται και καλά κρατεί στην πόλη μας. Τα σχολεία είναι ελεύθερα, διδάσκουν οι μεγάλοι δάσκαλοι του γένους μας. Μεθόδιος Σαθρακίτης, Γιάννης Βιλαράς, Θανάσιος Ψαλίδας, Βολάνος, Άνθιμος Γαζής, Ιγνάντιος και τόσοι άλλοι δάσκαλοι στην περιοχή μας. Διδάσκανε σχεδόν όλες τις σχολές και τα γράμματα. Και έτσι πορεύτηκε η πολιτική του Αλή Πασά όλα αυτά τα χρόνια. Φυσικά το κράτος του, η γλώσσα του κράτους του είναι η ελληνική, πρωθυπουργός του είναι Έλληνας, ο Μάνθος Οικονόμου, υπουργός των οικονομικών είναι ο Σταύρος Τσαμαλάνος, για όσους δεν ξέρουν είναι ο πατέρας του Γεωργίου Σταύρου, το μετέπειτα ιδρυτή της Εθνικής Τράπεζας. Και να σας το πω γιατί όχι, τα πρώτα κεφάλαια της Εθνικής Τράπεζας είναι από τη θησαυρό του Αλή Πασά, που βούτυξε, να το πούμε έτσι λαϊκά, ο πατέρας του Γεωργίου Σταύρου. Λοιπόν, αυτό περίπου είναι το κράτος του Αλή Πασά. Φυσικά η κυβέρνησή του στηρίζεται στη βία, έτσι, οι έννοιες δημοκρατίας, σεβασμός, γυναίκα, ισότητα είναι άγνωστες, έτσι δεν είναι? Κάποια στιγμή άρχισε να πέφτει σε δυσμένεια στο Σουλτάνο. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Αλής τι είναι? Είναι ένας περιφερειακός Πασάς, ένας νομάρχης, περιφερειάρχης να το πούμε. Έτσι δεν είναι? Δεν είναι ο Σουλτάνος. Σουλτάνος εκείνη την περίοδο είναι ο Μαχμούντ ο Β. Η πύλη, το Δοβλέτη, Κωνσταντινούπολη, έτσι. Υπάρχουν σοβαρές καταγγελίες εναντίον του για συμπεριφορά ανάρμοστη. Δεν υπακούει πια τον Σουλτάνο, δεν στέλνει φόρους, όποτε θέλει κάνει πόλεμο με τους Γάλλους, κάνει ειρήνη, σφάζει μετά τους Γάλλους, τους αρπάζει στην πρέβεζα, αρνείται να υπακούσει τον Σουλτάνο, τα φτιάχνει με τους Άγγλους, έχει φτάσει σε τέτοιο βαθμό η πολιτική του να είναι έτσι άναρχη μέσα στα πλαίσια των Οθωμανών, που όταν η Τουρκία έχει πόλεμο με τη Ρωσία, καλούν και τον Αλή να συμβάλλει στον πόλεμο, δεν είναι? Τι έκανε ο Αλής για να αποφύγει να πάει στην Κωνσταντινούπολη, γιατί τον έχουν καλέσει πολλές φορές να πάει στην Κωνσταντινούπολη και να απολογηθεί για αυτή τη συμπεριφορά. Αλλά δεν πάει γιατί ξέρει τι τον περιμένει. Βάζει τους γιαννιώτες, τον βάζουν πάνω σε ένα φορείο και τον περιφέρουν στην πόλη. Φοράει και κάτι μεγάλα πράσινα γυαλιά, ώστε οι πράκτορες του Σουλτάνου
να δούνε ότι είναι άρρωστος βαριά και δεν μπορεί να ταξιδέψει στην Κωνσταντινούπολη. Όλο τέτοιες κρυφισότητα. Ο Σουλτάνος είναι έξαλλος μαζί του, πάρουν σοβαρές κατηγγελίες εις βάρος του και η πιο σοβαρή είναι ότι χρηματοδοτεί με τεράστια ποσά τη δική μας φιλική εταιρεία. Και αυτό είναι αλήθεια. Μην πέστε στην παγίδα βέβαια να φανταστείτε ότι έγινε φιλέλληνας ο Αλιπασάς ή μας αγάπησε. Όλα τα πράγματα ο Αλής τα εντάσσει στη δική του λογική, στο δικό του συμφέρον. Έτσι τον βόλευε εκείνη την περίοδο και έτσι έπραξε. Υπάρχει βέβαια κάποιοι λένε ότι ήταν και φιλικός ο ίδιος της φιλικής εταιρείας, αλλά δεν έχει ακόμα τεκμηριωθεί αυτό. Δεν έχει τεκμηριωθεί ότι είναι φιλικός της φιλικής εταιρείας. Κάποιοι το ισχυρίζονται, δεν έχει. Ο Αλής λοιπόν, ο Σουλτάνος μάλλον είναι έξαλλος μαζί του. Τον καλεί πολλές φορές να πάει στην Κωνσταντινούπολη, όπως είπα και πριν. Για μια ακόμα φορά ο Αλής αρνείται να πάει. Και για μεγάλη μας τύχη, οι Τούρκοι κάνουν ένα ολέθριο στρατιωτικό σφάλμα. Κηρύσσουν τον Αλή θυρμανλή, δηλαδή αποστάτη και προδότη της χώρας τους, και του κηρύσσουν τον πόλεμο. Δίνουν εντολή στο Χουρσίτ Πασά, ο οποίος είναι διοικητής της Πελοποννήσου. Παρένθεση, αυτό είναι ένα υπέροχο έργο του Φρίντερου του 1827 εκ του φυσικού. Κλείνω την παρένθεση. Και παίρνουν 80.000 στρατιώτες από Πελοπόννησο και πάλι στις περιοχές, κυρίως από Πελοπόννησο. Και αρχίζουν να τους συγκεντρώνουν για να τους στρέψουν εναντίον του Αλή τον Ιωαννίδη. Στα Γιάννενα γίνεται έκτακτο μεγάλο στρατιωτικό συμβούλιο και αρχίζει ο Αλής να οργανώνει και αυτός την άμυνά του. Διορίζει τον Μουχτάρ, το μεγάλο του γιο διοικητή της Ναυπάκτου. Σε όσους αρέσει το κουτσομπολιό, να πω ότι είναι ο παλιός φίλος της Κεραφροσύνης. Θα με ρωτήσετε, γι' αυτό το είπα. Ο δεύτερος του γιος, ο Βελής, είναι διοικητής της Λάρισσας. Ο τρίτος είχε και ένα τρίτο γιο, ο οποίος είναι διοικητής στο Αργυρόκαστρο. Αυτόν τον είχε κάνει με μια άλλη γυναίκα, με ένα δώρο που του είχε στείλει η Μεγάλη Κατερίνη για να διασκεδάζει ο Αλής. Ο Μαρκομπότσαρης φυλάει τα 5 πηγάδια. Ο Γιώργος Καραϊσκάκης στο ζυγό του Μετσόβου. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος στη Λιβαδιά. Αν σοκάριστε για τα ονόματα δεν φταίω εγώ. Εσείς φταίτε, δεν διαβάζετε. Όταν λέτε τα φυλάει, είμαι σαφής. Κάνει τους διορισμούς υπέρ του Αλή. Αυτό είναι το κράτος του Αλή. Ο Γόγος ο Μπακόλας φυλάει την Άρτα. Ο Καραΐσκος τον βάλει το κάτω. Μπορεί επαναστατικά λέει αυτά. Είμαι σαφής. Τον Αύγουστο του 1820. Πριν την Επανάσταση. παραμονές. Αυτό είναι το κράτος του Αλή. Συγκεντρώνει 40.000 στρατιώτες για να αντιμετωπίσει τον τουρκικό στρατό. Η αντίσταση κρατάει 17,5 ολόκληρους μήνες. Από τον Αύγουστο του 20 μέχρι και του 22 που τελειώνει εδώ. Και τι μεσολαβεί σε αυτό το χρονικό διάστημα? Η έναρξη επανάσταση. Από το Μοριά. Μοριά. Ελληνική επανάσταση. Αντιλαμβάνει τη φιλική ευκαιρία, η φιλική εταιρεία, τη μοναδική ευκαιρία που έχει, λόγω ότι η Πελοπόννησος είναι σχεδόν άδεια από στρατιώτες, και κηρύσσει τη μεγάλη μας ελληνική επανάσταση του 1821 μετά τη σύναξη της Φωσίστας του Αιγαίου, του Αίγιου, που έγινε στο σπίτι του Λόκου. Η αντίσταση κρατάει τόσους μήνες. Κάποια στιγμή σιγά σιγά συλλαμβάνονται τα παιδιά του, άλλοι αυτομολούνε. Ο Μέρ Βριώνης με 15.000 στρατιώτες αυτομολεί από τον Αλή Πασά, Αλβανός, και εισχωρεί στον τουρκικό στρατό. Ο Αλή δέχεται το ένα χτύπημα μετά το άλλο, συλλαμβάνονται τα παιδιά του, σφάζονται και σιγά σιγά το κράτος του Αλή περιορίζεται. Στο τέλος έχει κατατήσει να έχει 500 μόνο στρατιώτες και να είναι κλεισμένος στο κάστρο στα Γιάννενα, στο Ιτς Καλέ. Καταλαβαίνει ότι όλα πια πλησιάζουν προς το τέλος και αρχίζει να εκλιπαρεί του Σουλτάνο για έλεος και συγχώρεση. Και εκεί του στήσαν μια παγίδα. Του είπαν ψέματα ότι ο Σουλτάνος αποδέχτηκε τη συγγνώμη σου, θα σου στείλει εγγράφος την αθώωσή σου, το ζήταγε και ο Αλή Πασάς αυτό, με έναν όρο, να παραδώσει το κάστρο στον Χουρσίτ Πασά και να έρθει εδώ, στα κελιά της μονής του Αγίου Παντελεήμων. Κακώς ορισμένοι από εσάς νομίζουν ότι εδώ είναι σπίτι του Αλή Πασά. Τα κελιά γράφει. Βέβαια ο χώρος είναι γνώριμος για τον Αλή, γιατί ως φανατικός κυνηγός πάπιας όλα αυτά τα χρόνια ερχόταν εδώ και τον φιλοξενούσαν οι μοναχοί. Περνούσαν τα μεσημέρια, τα καλοκαίρια, αλλά σπίτι του δεν είναι σε καμία περίπτωση. Το σπίτι του ξέρουμε που ήταν, στα Γιάννενα. Ο Αλής υπέπεσε σε αυτό το θανάσιμο σφάλμα, που ίσως είναι και το πρώτο που έκανε στη ζωή του,
παίρνει 25 στρατιώτες, τη γυναίκα του Βασιλική Κονταξή, χριστιανή, την οποία την είχε παντρευτεί το 1816, αυτός 76, αυτή 27. Τσάρλι Τσάπλιν, της εποχής του. Τον αδελφό της, να κάνω κι εγώ ένα σχόλιο τώρα. Όταν λέω αυτό το πράγμα, στις ξεναγήσεις, όταν κάνω και δεν κάνω συχνά, βλέπω τους άντρες όλους να χαμογελάνε. Ελπίζει νιώθεις. Τέλος πάντων. Τον αδελφό της, Σίμο Κονταξή, και μεταξύ των 25 στρατιωτών που έρχεται ο Αλής εδώ, είναι και ο αδελφός του Μάρκου Μπότσαρη, ο Κώστας Μπότσαρης, και πάνω απ' όλα ο Θανάσης ο Βάγιας. Ο Θανάσης ο Βάγιας είναι το δεξί χέρι του Αλή για 35 ολόκληρα χρόνια. Ακόμα και όταν ήταν λίστρικος στην Αλβανία, ο Αλή Πασάς, το Θανάση Βάγια είχε χριστιανό από το Λέκτη, ο οποίος μάλιστα είχε πάρει και στις σφαγές εναντίον του Σουλιωτών παλιότερα, εναντίον του Χόρμουβου, του Βαρδικίου και ούτε καθεξής. Μας λέει ο Χόλαντ, ένας περιηγητής το 1812, ότι βρήκε τον Αλή, τον Βάγια, να κοιμάται έξω από την πόρτα του Αλή, σαν πιστό σκυλί. Όλοι λοιπόν αυτοί εδώ μέσα περιμένουν με μεγάλη αγωνία το χαρτί της αθώωσης. Μετά από 20 μέρες περίπου τον ειδοποιεί φρουρά. Αλή, μας περικύκλωσαν οι Τούρκοι. Συναγερμός εδώ μέσα, βγαίνει ο Αλής έξω στην είσοδο κάτω χαμηλά στις σκαλοπάτια και συναντάει τον επικεφαλής του τουρκικού αποσπάσματος, τον Γιωσέ Μεχμέτ. Το όνομά του μας το έχει διασώσει ο Ανανίας, ο ηγούμενος της Μονής του Αγίου Παντελεήμωνα. Ανταλλάσσουν κάποιες φιλοφρονήσεις, βρυσές δηλαδή, σαρβανίτικα. Ο Αλή καταλαβαίνει ότι δεν φέρνουν το χαρτί της αθώωσης παρά τη θανατική του καταδίκη. Αλή, παραδώσου στη μοίρα σου, φωνάζει ο Γιωσέ. Θυμωμένος ο Αλής βγάζει την κουμπούρα, τον πυροβολεί, τον τραυματίζει σοβαρά. Την ίδια ώρα δέχεται και αυτός ένα τρομερό χτύπημα με σπαθί εδώ και ξεκινάνε οι σφαγές. Άλλοι συλλαμβάνονται, άλλοι σφάζονται, άλλοι αυτομολούνε. Ο Αλής σοκαρισμένος από το χτύπημα και από την απώλεια αίματος έρχεται από εκεί τρέχοντας για να ξαπλώσει εδώ στα μπάσα, λέμε εμείς, καναπέδες, πώς το λέμε, στους καναπέδες. Και στο σημείο ακριβώς αυτό που πατάω, μερικοί Τούρκοι πήγαν από κάτω και με τέτοια καριοφύλια πυροβολούν από κάτω. 2-3 βόλια τον παίρνουν εδώ στην κοιλιά. Ήταν χοντρός αυτός, σαν και εμένα, όλα της. Ισό. Να τους κοίταξε. Δόνι. Είδες πόσο χοντρός ήταν ο Αλής. Σαν και εμένα είναι. Πες ότι είναι σαν και εμένα και σταματάω ότι ξενάγεις τώρα. Πες. Δεν είμαι. Δεν μίλησε καθόλου. Πέφτει λοιπόν ο Αλής εκεί, καταλαβαίνει ότι πια όλα τελειώνουν και τότε το θηρίο δίνει την τελευταία διαταγή της ζωής του. Με δυνατή φωνή διατάζει το Θανάση στο Βάγια. Βάγια, σφάξε τη Βασιλική! Για να μην την κακοποιήσουν οι Τούρκοι. Έντρομη αυτή ακούει το σύζυγό της να δίνει τέτοια εντολή και ορμάει και κρύβεται μέσα στη σπηλιά που είναι στο άλλο το δωμάτιο θα το δει. Ο Θανάσης ο Βάγια εσύ δεν πρόλαβε, κατά τη γνώμη μου δεν υπάκουσε, δεν το πραγματοποίησε. Ήδη έχουν μπει μέσα οι Τούρκοι, τους βγάζουν έξω, τους ελαμβάνουν, βγάζουν και τον Αλή, τον τραβάνε από τα μαλλιά και εκεί στο τρίτο σκαλοπάτι. Πριν ακόμα ξεψυχήσει, του κόψαν το κεφάλι. Το βαλσαμώσαν, το βάλαν σε σημαίνιο δίσκο και όπως θα δείτε και ένα πίνακα στο άλλο το κομμάτιο, το στείλαν στο Μαχμούτο Β, στο Σουλτάνο δηλαδή, για να του δείξουν ότι η εντολή του εξετελέστη στο ακέραιο. Αυτό είναι το βιολογικό τέλος του Αλή Πασά, αλλά και το τέλος του κράτους του Αλή Πασά. Να περάσετε καλά στα Γιάννα και καλές σπουδές στα παιδιά. Ο διάδοχος ποιος ήταν? Ορίσανε μετά από σελήμι οι Τούρκοι. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.